Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Σήμερα θα σας μιλήσω για εξοπλισμό. Όχι γυμναστηρίου, αλλά τον εξοπλισμό που χρησιμοποιώ για να φτιάχνω αυτά τα βίντεο. Ή αλλιώς, πώς να χάσεις τους συνδρομητές σου πριν ακόμη πέσει το intro. Επειδή σίγουρα, μάλλον, ίσως κάποιοι από εσάς θέλετε να ασχοληθείτε με το YouTube και έχετε ακούσει YouTube, ναι. Έχετε ακούσει σίγουρα την έκφραση «Α, με το κινητό, κάνεις παπάδες, ό,τι θες». Θα δούμε σήμερα αν αυτή η πρόταση ισχύει. Θα σας παρουσιάσω τον εξοπλισμό που χρησιμοποιώ για να φτιάχνω αυτά τα βίντεο και το DIY που έχει παίξει σίγουρα σε αυτόν τον εξοπλισμό. Η κάμερά μου λοιπόν είναι μια Sony α7 III και ένας πολύ καλός 50 φακός. Το setup αυτό στηρίζεται πάνω σε ένα τίμιο τρίποδο, το οποίο δεν είναι από τα πιο ακριβά ούτε από τα πιο φθηνά. Τα φωτιστικά μου είναι δύο soft boxes με λάμπες daylight. Λάμπες φωτογραφικές, αν θυμάμαι καλά. Για ήχο χρησιμοποιώ έναν εγγραφέα ήχου, όπως αυτός. Σήμερα τον έχω συνδεδεμένο με ένα μικροφωνάκι πέτου. Πάμε τώρα στα DIY. Πρώτο DIY έχει να κάνει με τον ήχο. Όταν δεν συνδέω τον εγγραφέα στο μικροφωνάκι, χρησιμοποιώ ένα κοντάρι για να μπουμάρω τον εγγραφέα. Το οποίο κοντάρι βρίσκεται αυτή τη στιγμή. Αυτό. Έχω κολλήσει μπροστά ένα μικρό τρυποδάκι, βιδώνω τον εγγραφέα και τον τοποθετώ συνήθως πάνω από το power rack σε σημείο που να μην φαίνεται στο πλάνο. Έχω φτιάξει άλλα δύο φωτιστικά. Αυτό εδώ ήταν κάποτε καπέλο για φωτιστικό οροφής. Έχω τοποθετήσει μέσα μία λάμπα ίδια με τις λάμπες που χρησιμοποιώ στα softbox και μπροστά έχω κολλήσει μία λαδόκολλα ψησίματος για να διαχέεται πιο όμορφα και πιο smooth το φως. Όλο αυτό το έχω στερεώσει σε μία βάση καρέκλας γραφείου. Έχω άλλο ένα τέτοιο φωτιστικό, το οποίο αυτή τη στιγμή βρίσκεται πίσω μου και δίνει μία απόχρωση μπλε φωτός στο background. Ελπίζω τουλάχιστον. Αυτό εδώ είναι ένα αυτοσχέδιο slider. Χρησιμεύει για να κάνετε κάποια πλάνα πιο smooth. Κινήσεις δεξιά-αριστερά ή μπρος-πίσω. Είναι στην ουσία ένα κομμάτι ξύλο, τρία κομμάτια ξύλο, okay. Ένα κομμάτι μακρόσυνο ξύλο και σε κάθε πλευρά αυτά τα κομμάτια ξύλου. Δύο μεταλλικές σωλήνες τοποθετημένοι παράλληλα και η βάση του αποτελείται από δύο κομμάτια plexiglass, τα οποία έχουν κάνει sandwich με το ρόλο του κασεριού να τον παίζουν 4 πλαστικά ράουλα. Έτσι δημιουργείται μια πλατφόρμα η οποία πηγαίνει δεξιά και αριστερά και στο κέντρο έχω τοποθετήσει μια βιδούλα πάνω στην οποία βιδώνω τη βάση του τρυπόδιου και εκεί τοποθετώ ή το κινητό ή την κάμερα. Αυτά. Η δουλειά όμως δεν σταματάει εδώ, γιατί όλος αυτός ο εξοπλισμός χρησιμοποιείται για την βιντεοσκόπηση των βίντεο. Κάτι που μπορεί να πάρει από 2 ώρες, ίσως και λίγο παραπάνω, ανάλογα με τη διάρκεια του βίντεο. Περισσότερο χρόνο όμως παίρνει το μοντάζ, το οποίο μπορεί να διαρκέσει από 8 ώρες, μπορεί και ημέρες. Και μιλάμε για ένα μοντάζ επίπεδου σαν αυτό που βλέπετε στα βίντεο. Φυσικά δεν είχα πάντα αυτόν τον εξοπλισμό. Το κινητό μου ήταν η κάμερά μου, το μικρόφωνο και το μέσο που χρησιμοποιούσα για να κάνω μοντάζ. Προφανώς και το αποτέλεσμα τότε ήταν ποιοτικά κατώτερο από αυτό που βγαίνει τώρα. Όπως επίσης ήταν πολύ δύσκολο να βιντεοσκοπήσω χωρίς τη χρήση ενός τρυπόδιου. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πού στερέωνα το κινητό και με ποιους τρόπους για να μπορώ να παίρνω ένα καλό πλάνο. Πριν όμως αποκτήσω το τρίποδο, αγόρασα ένα μικρό μικροφωνάκι. Γιατί ο ήχος είναι πιο βασικός και από την εικόνα. Για να μην παρεξηγηθώ, ας υποθέσουμε ότι έχετε ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα για βίντεο και το τραβήξατε σε τρομερή ανάλυση 16, 32, 40 κάπα, 1000 κάπα. Έτσι. Ο ήχος όμως δεν ήταν και τόσο καθαρός. Φουγόταν έτσι, φουγόταν αλλιώς, φουγόταν διαφορετικά, δεν βγάζα μάκρη. Κάτσε για να μην βγάλω μάκρη και τώρα. Πάνω από 10 δευτερόλεπτα δεν νομίζω να άντυχε κάποιος να δει αυτό το βίντεο. Αν όμως τραβούσετε αυτό το βίντεο σε ανάλυση ακόμα και 720p με έναν καθαρό ήχο, τότε το αποτέλεσμα θα ήταν πολύ διαφορετικό. Έτσι μπορείς να παρακολουθήσεις οποιοδήποτε βίντεο, εκτός από τα δικά μου. Άρα, αν θέλεις να ξεκινήσεις και δεν υπάρχει το κασέρι, τότε ναι, ξεκίνα με το κινητό. Και αναλόγως στο βίντεο βέβαια, μπορείς να παίξεις με τα φώτα, όπως έπαιξα κι εγώ. Πρώτα απ' όλα όμως, επένδυσε 10-20 ευρώ σε ένα μικροφωνάκι. Επίσης,
Όταν θα χρησιμοποιήσεις το κινητό, λάβε υπόψη σου ότι το μοντάζ θα είναι πιο δύσκολο λόγω μεγέθους οθόνης, αλλά ταυτόχρονα και λίγο πιο εύκολο γιατί δεν θα χρειάζεται να κάνεις όλη τη διαδικασία, να βγάλεις τις κάρτες, να μεταφέρεις το υλικό στον υπολογιστή, να έχεις υπολογιστή ο οποίος να μπορεί να σηκώνει video editing. Φυσικά το editing στο κινητό θα είναι λίγο πιο βασικό έτσι, από το editing που μπορεί να γίνει σε έναν υπολογιστή. Αν έχεις υπολογιστή ικανό να σηκώσει video editing, πόσες φορές έχω πει video editing, okay. Τότε αφιέρωσε χρόνο για να μάθεις τα βασικά ενός προγράμματος επεξεργασίας βίντεο. Όχι video editing. Εγώ χρησιμοποιώ το DaVinci Resolve, το οποίο είναι ένα πρόγραμμα περίπου σαν το Premiere. Έχω δει όλο το YouTube προκειμένου να μάθω βασικό video editing. Άλλη μια φορά. Τι γίνεται, δεν γίνεται αλλιώς, πρέπει να το πω. Όπως επίσης έχω δει και όλο το YouTube όσον αφορά την βιντεοσκόπηση και τη φωτογραφία γενικότερα. Άρα λοιπόν, με το κινητό δεν κάνεις παπάδες, κάνεις όμως μια αρχή. Τον εξοπλισμό μου θα τον αναφέρω και στην περιγραφή. Όπως επίσης θα αναφέρω και 2 βιντεάκια που έχουν να κάνουν με την τεχνική φωτογραφίας και του βίντεο. Θέλω να πιστεύω ότι δεν χρειάζεται να αναλύσω τον τρόπο λειτουργίας μιας μηχανής όσον αφορά το βίντεο και τη φωτογραφία γενικότερα. Υπάρχουν χιλιάδες βίντεο εκεί έξω, μέσα στο ίντερνετ. Σε αυτή την έκφραση ότι την ακούω μέσα στο ίντερνετ, καταλαβαίνω αμέσως την ηλικία αυτού που το λέει. Μπες λίγο μέσα στο ίντερνετ να δω λίγο κλάδεμα ελιάς με χιόνι. Αν παρόλα αυτά θέλεις να δεις ένα αντίστοιχο βίντεο και από μένα, τότε κάτι σίγουρα δεν πάει καλά με το μυαλό σου. Θα με δείτε στο επόμενο.